Είναι λοιπόν μεγάλη χαρά και τιμή για μένα να βρίσκομαι σήμερα εδώ, ιδιαίτερα σε αυτούς τους ζωφερούς καιρούς της κρίσης και της ανεξέλεγκτης πληροφόρησης από το διαδίκτυο, και πιστεύω ότι αυτό που πρέπει να διατηρηθεί σαν σταθερή αξία και να μεταλαμπαδευτεί στους νεότερους είναι η ζεστή και ουσιαστική ανθρώπινη επικοινωνία και όχι αυτή η ξύλινη γλώσσα που έχει επικρατήσει και μας έχει κουράσει όλους. Ας μην ξεχνάμε ότι εμείς οι Έλληνες, μεγαλωμένοι στις αλάνες και τις γειτονιές, με παραμύθια και γλυκές ιστορίες από παππούδες και γιαγιάδες, οφείλουμε να διατηρήσουμε αυτές τις παλιές αξίες που μας πρίκησαν με ιδιαίτερα χαρακτηριστικά και να τις εξελίξουμε, χρησιμοποιώντας ορθά τη σύγχρονη τεχνολογία. Αυτό που μας ενώνει όλους εδώ είναι η αγάπη για εξέλιξη και δημιουργία, η διαρκής ανησυχία και διάθεση να βάλουμε κάθε μέρα το δικό μας λιθαράκι, ώστε αυτός ο τόπος, η Ελλάδα, να μην αναφέρεται ως φτωχός συγγενής. Πιστεύω ότι ο τόπος μας έχει τρομερά δυνατό ανθρώπινο δυναμικό. Αρκεί βέβαια να πιστέψουμε με θέρμη στα όνειρά μας και να τα ακολουθήσουμε με πίστη, συνέπεια, εργατικότητα και όποιο κόστος βέβαια. Αυτός ο καθημερινός αγώνας ελπίζω ότι λειτουργεί σαν φωτεινό παράδειγμα και κίνητρο στους νέους ανθρώπους και η Ελλάδα έτσι δεν θα εγκαταλειφθεί στην τύχη της, αλλά θα πάρει πνοή από αυτό το φρέσκο υλικό που είναι τα παιδιά μας. Για να γίνει όμως αυτό, πρέπει να τους επιτρέψουμε να δώσουν το δικό τους στίγμα, που σημαίνει ότι ο καθένας μας, όποια διαδρομή και αν έχει διανύσει, ό,τι ηλικία και να έχει, θα πρέπει να είναι ανοιχτός σε νέες ιδέες. Αυτό που λέμε συνεχιζόμενη εξέλιξη και να έχει τη διάθεση να παραδίδει τη σκητάλη στους νεότερους ανθρώπους. Ο γιατρός, ό,τι ειδικότητα και να έχει, πρώτα απ' όλα είναι υποχρεωμένος να προσεγγίζει ολιστικά τον ασθενή, εάν θέλει βέβαια να οδηγηθεί στη σωστή διάγνωση. Μην ξεχνάμε ότι ο ασθενής εκτίθεται, αυτό που λέμε ξεγυμνώνεται μπροστά στο γιατρό, έχοντας πάντα το φόβο της σοβαρής ασθένειας μέχρι να αποκλειστεί αυτή, ακόμη και όταν έρχεται, πιστέψτε με, για ένα απλό κρυολόγημα. Έτσι, οι στόχοι αυτής της ημερίδας είναι πολλαπλοί για μένα. Να αποτελέσει μια δημιουργική προσπάθεια ενάντια στη γκρίνια και τη μιζέρια, η οποία καλλιεργείται από πολλούς, με τη δικαιολογία ίσως της κρίσης, και στο μόνο που οδηγεί είναι στο φόβο και τη συρρίκνωση του εξαιρετικού ανθρώπινου δυναμικού, το οποίο όμως έτσι μπορεί να εξουσιάζεται πιο εύκολα. Άλλος κύριος στόχος της ημερίδας είναι να ενημερώσει το κοινό για τις τόσο σημαντικές εξελίξεις που αφορούν τη διαστοματική ρομποτική χειρουργική στην ΟΡΙΛΑ στην Ελλάδα και που αυτό ακολουθεί την υπόλοιπη Ευρώπη χωρίς χρονική καθυστέρηση. Να μοιραστούμε ακόμη τη χαρά που έχει ένας γιατρός όταν μπορεί να προσφέρει την καλύτερη λύση στον ασθενή του με τη μεγαλύτερη ασφάλεια, ξεκινώντας πάντοτε από τη βασική αρχή που μας δίδαξε ο Σωκράτης, «Εν είδα ότι ουδέν είδα», ρητό που για μένα οδηγεί στην αέναη αναζήτηση και βελτίωση με κύριο στόχο τη διαρκή ενημέρωση. Η ιατρική έχει μία συνεχή δυναμική. Η έρευνα και η κλινική εμπειρία διευρύνουν συνεχώς τις γνώσεις μας και ιδιαίτερα όσον αφορά τη θεραπεία, είτε αυτή είναι φαρμακευτική είτε χειρουργική. Στη χειρουργική τα τελευταία χρόνια, η διαρκής εξέλιξη της τεχνολογίας οδήγησε στη λιγότερο ακροτηριαστική χειρουργική, όπως λέμε, με διατήρηση του οργάνου. Αυτό που αποκαλούμε minimally invasive surgery. Η ρομποτική χειρουργική αποτελεί σήμερα τη λιγότερο ακροτηριαστική τεχνική και στην ειδικότητα της οτορινολαριγκολογίας και καθιερώθηκε ως ασφαλής εναλλακτική μέθοδος στην αντιμετώπιση των καλοήθων και κακοήθων βλαβών της περιοχής κεφαλής και τραχύλου. Η περιοχή αυτή της κεφαλής και τραχύλου πραγματικά συμμετέχει σε τρεις σημαντικότατες λειτουργίες: στην αναπνοή, στη φώνηση και στην κατάποση. Και όπως συνειδητοποιούμε, αφορά μια κεντρική ανατομική περιοχή στο ανθρώπινο σώμα. Η χειρουργική λοιπόν σε αυτή την τόσο δύσκολη και σημαντική περιοχή έχει προοδεύσει εξαιρετικά τα τελευταία χρόνια, έχοντας πάντα σαν κύριο στόχο όχι μόνο την αφαίρεση του όγκου με τη μέγιστη ασφάλεια, αλλά και με την ελαχιστοποίηση της νοσηρότητας και της επίπτωσης στη λειτουργικότητα του οργάνου, που όλοι καταλαβαίνουμε πόσο σημαντικό στοιχείο είναι αυτό για τον ασθενή που πάσχει από την νόσο. Έτσι, η διαστοματική ρομποτική χειρουργική εφαρμόζεται σήμερα στην αφαίρεση όγκων στις περιοχές των αμυγδαλών, της στοματικής κοιλότητας, του φάρυγγα, του λάρυγγα, του υποφάρυγγα, στις οποίες είναι δύσκολη η προσπέλαση με άλλες τεχνικές. Ένα από τα πιο σημαντικά πλεονεκτήματα της μεθόδου είναι η διατήρηση των γύρω υγειών ιστών μέσω της εξαιρετικής ακρίβειας στην εκτομή
γεγονός που το πετυχαίνουμε χάρη στην τρισδιάστατη κάμερα και τη μεγέθυνση που αυτή δίνει κατά 10 με 12 φορές περίπου, καθώς και της μεγάλης ευελιξίας στην κίνηση των βραχιώνων. Κάποια από τα πιο συνήθη οτορινολαρυγγολογικά προβλήματα τα οποία χρήζουν χειρουργικής αντιμετώπισης στην περιοχή του στόματος, του λάρυγγα και του υποφάρυγγα αφορούν την υπερτροφία των παριστημίων αμυγδαλών, τη μαλθακή υπερόα, όπως λέμε εμείς πυκνικού τύπου, μια επιμήκη πεπαχισμένη στα φυλλή, την υπερτροφία της γλωσσικής αμυγδαλής, η οποία εντοπίζεται στη ρίζα της γλώσσας, εκεί που τελειώνει η γλώσσα, το παράδοξο σχήμα επιγλωτίδας και πολλές καλοήθεις και κακοήθεις βλάβες που εντοπίζονται στην ανατομική αυτή περιοχή. Όλα αυτά συνήθως συνιστούν προβλήματα που αφορούν, όπως είπαμε, ασθενείς με αποφρακτική άπνοια στον ύπνο, που όπως ήδη αναφέραμε είναι μια πολύ συνηθισμένη διαταραχή και να δώσουμε ένα ποσοστό στους ενήλικες είναι περίπου 20%, το ήπιο σύνδρομο, ενώ 6 με 7 του σοβαρού βαθμού. Η διαγνωστική προσέγγιση σε αυτούς τους ασθενείς, όπως είπαμε, είναι το πλήρες ιατρικό ιστορικό, η λεπτομερής κλινική εξέταση, όλες αυτές οι ειδικές εξετάσεις που αφορούν τον ενδοσκοπικό έλεγχο της περιοχής, τον έλεγχο της λειτουργίας του θηροειδούς αδένα, γιατί γι' αυτό συμμετέχει, την νυκτερινή οξυμετρία, την ενδοσκόπηση στη διάρκεια του ύπνου ή τη μελέτη ύπνου και βεβαίως η σύγχρονη αντιμετώπιση αυτών των ασθενών, όπως ήδη είδαμε, μπορεί να περιλαμβάνει είτε τη συντηρητική αντιμετώπιση με την εφαρμογή της μάσκας, είτε την τοποθέτηση κάποιων στοματικών προθέσεων, όπως ήδη προαναφέρθηκε και από τον καθηγητή Βιτσίνη. Και η χειρουργική αντιμετώπιση δεν απευθύνεται μόνο στη στοματική γυλότητα, όπως ήδη αναπτύξαμε, αλλά και στη διόρθωση των προβλημάτων της μύτης. Το ρομπότ έχει έρθει για να μείνει. Η χειρουργική του αύριο είναι η χειρουργική που περιλαμβάνει την ενσωμάτωση ρομποτικών συστημάτων στην καθημερινή μας πράξη. Και ξέρετε, έλεγε ο Κέννεντι αυτό, ότι όποιος δεν συνειδητοποιήσει, αν δεν δει ότι η αλλαγή είναι ο κανόνας της ζωής μας. Και αυτοί που κοιτάζουν μόνο στο παρελθόν ή στο παρόν, είναι βέβαιο ότι θα χάσουν το μέλλον. Sleep apnea is a very common situation, unfortunately really underdiagnosed, that affects many people everywhere in the world, including in your country. We have many ways for managing this kind of patient, including surgery. And everybody prefers to be treated in a very simple way, without scar, without incision, with a short stay in the hospital, with low pain and good results. The robot may help us to manage at the best and to give very high rate of success in this kind of patients. Working through the mouth, we can remove the excess of tissue in the tongue-base area, but then generally speaking inside the pharynx, in order to clear the area. At the end of the story, many patients will be fixed that they don't anymore need different approach for being treated.